Δεν βλέπεις ότι έχεις κόκκινο στο φανάρι, γιατί φεύγεις? Με πράσινο έφυγα, δεν είναι στο περαγιός, τι μου έκανε, με έκλεισε και μ' άφησε στον δρόμο. Δεν την είδα τη μαλακισμένη νομίζεις. Τουλάχιστον Είναι κουτουλιές με το κράνος όπως είσαι, έχεις και την κάμερα. εσύ, Πάμε μέσα στα κάτω, στα παρμπρίστα μου. Don't do it, Fedon! You're an irresponsible individual. δεν βλέπεις ότι έχεις κόκκινο. Δεν βλέπεις ότι έχεις κόκκινο στο φανάρι, γιατί φεύγεις? Με πράσινο έφυγα, δεν είναι στο περαγιός, τι μου έκανε, με έκλεισε και μ' άφησε στον δρόμο. Δεν είναι στο περαγιός, τι μου έκανε, με έκλεισε και μ' άφησε στον δρόμο. Με πράσινο έφυγα. Με πράσινο έφυγα, δεν είναι στο περαγιός, τι μου έκανε, με έκλεισε και μ' άφησε στον δρόμο. Καλά, αλλά αυτό σημαίνει ότι θα φύγεις έτσι χωρίς να κοιτάξεις. Μέσα. Στην αρχή νόμιζα ότι είναι κάποιο είδους τρολάρισμα, ότι είναι κάτι αδιανόητο. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι στα αλήθεια κάποιος το λέει όλο αυτό το πράγμα. Εντάξει. Δεν την είδα τη μαλακισμένη νομίζεις. Και εγώ την είδα ρε, αλλά τουλάχιστον... Μας είπε το άλλο αρχίδι που έκρισε και τον δρόμο. Τουλάχιστον- Αυτό είναι κουτουλιές με το κράνος όπως είσαι, έχεις και την κάμερα. εσύ, Πάμε μέσα στα κάτω, λέω- στα παρμπρίστα μου. Και τι είπε, πώς οικολογήθηκε, επειδή έχασε την κατσίνα. Επειδή την έκλεισε ο άλλος λέει, ναι. Τι τσάμπαν. Ειδικά τηλέφωνα. Αυτά είναι τα όπλα του διαβόλου. Τα βαστάζουν οι άνθρωποι συνέχεια στα χέρια τους. Ας το κάνω το κινητάκι σου. Μπορείτε να το κάνετε! Μπορείτε να το κάνετε! Πάμε τον δαίμονα. Πάμε τον δαίμονα. Τον διαλύουμε. Τον συντρίβουμε. Τον κάνουμε αληθή. Wow. Παναγία μας σκοτώθηκε. Μακραίο. Πού πας ρε μεγάλο? Έλα. Πού πας? Πού πας χειρά μου? Με λένε Γιάννη και στα αρχίδια μου. Πού πας ρε? Δεν με κάνει. Ρε είναι απίστευτο. Προσοχή ρε μαλάκα! Εδώ είναι μια στιγμή παραφροσύνης. Φαίνεται να τα έχει καμένα. Έχεις δίκιο, Γιάννη. Δεν ξέρει που να κρυφτεί Χριστού. Από μια στροφάρα. Από μια στροφάρα, ένα Γιώργη. Κι όπως τα παίρνω τις στροφές, εσύ αν θέλεις κοίταζε με. Τα μάτια σου δυο μαχαιριές και εκεί επάνω στο χορό αποτελείωσε με. Κι όπως τα παίρνω τις στροφές, εσύ αν θέλεις